Να πατάμε και τα κόμματα, Μάγκη. Πού έβαλες εδώ? Έβαλες επάνω. Έβαλες εδώ. Έλα στην γύρω του μαλάκια. Έχεις και μία από κάτω. Πείτε χαιρετίσματα στο φίλο μας τον Κώστα. Γεια σου Κώστα. Το Κωστάκι, το Κωστάκι. Έτσι χάσαμε, έτσι κάτσι. Χάσαμε το φίλο μου. Δεν θα βάλουμε ερμανάκι. Χάσαμε το φίλο μας. Το κοντάκι. Το Κωστάκι αυτού. Και εδώ. Στα μάρμαρα εδώ. Στα μάρμαρα. Και στα μαγαζιά, αλλά και στα μάρμαρα απέναντι εδώ. Και μάρμαρα. Μην βάζω ποτέ, θα βάλω. Κοίτα, πέρα. Όχι από εδώ, από μέσα πλευρά. Από εδώ, λέω καλύτερα. Το κοτάκι. Φτάσαμε το φίλο μας στο κοτάκι. Ρε μαλάκα το κόντιλε πάρε το άλλο σιλοτέι. Έχεις πάρει μα. Χαλάς 3 μέτρα για να κολλήσεις ήδη 20 πόντους. Θα έχει καμίσει. 20 πόντους με καμίσει. Στο ρολό δεν θα βάλουμε. Στο ρολό εδώ θα μας. Βάλε ένα 2-3 κατεβατά. Βάλε ένα 2-3. Έβαλε στο λάρο μαλάκα, είναι 2 εδώ, είναι 2. Είναι ο σπάκαλο. Όχι. Βάλε και από κάτω, βάλε και από κάτω. Μη κοβάς, βάλε και από κάτω. Βάλε και από κάτω. Το μοντάρω τώρα. Σωστά. Βάλε και από κάτω. Κάσαμε το φίλο μας. Ευχαριστώ. Κάσαμε το φίλο μας. Πείτε χαιρετίσματα στον Κώστα. Πείτε για στον Κώστα. Πείτε ένα για στον Κώστα, καλέ. Κάσαμε πεταλές υπάρχει, παιδιά. Ναι, κανονικά. Γραμμή ζωή λέγεται αυτό. Ναι. Ναι, ζωητά στο λέγεται. Μπορείτε να δώσετε και χαιρετίσματα στον Κώστα. Έτσι κάνει, πώς το λένε τον άνθρωπο που χάσατε. Έτσι κάνει. Έτσι κάνει. Γιάννη, θα σας το τέλος μου. Όταν άκουμε τελειώσει.